μαθητές που πήραν τα μετάλλια και βγήκαν πρώτη, δεύτερη, δεν πήγαν πρώτη. Ένα χειροκρότημα από όλους τους μαθητές θερμό για το σύμβολο που έφερα από το σχολείο μας τους μαθητές Στατιστάκη. Απάντα για να πατώσουν το κύπελο, γιατί μας αρχίσε. Μπράβο σας. Πίσω στα ματιά του. Κύριος Καρανάκης, Γιώργος Καραγκιαζά, Δημήτρης Αβραάμ, Ρωματσό. Ακόμα ένα χειροκρότημα λοιπόν. Πολύ ωραία εβδομάδα. Μπράβο σας, συγχαρητήρια. Λοιπόν, όσα παιδάκια έλειπαν την Παρασκευή και δεν πήρανε τα φρουτάκια τους, Λίστραβηξε καλά, δεν είναι? θα πάρουμε με το σκόλασμα στο τέλος της λήξης και συμπάθειας του σχολείου. Έτσι. Λοιπόν, μπορείτε να τα έχετε τώρα. Κράτησα τώρα.